Ένα έργο το οποίο εντάξαμε στο πρόγραμμα ΕΠΕΡΑ με 100% χρηματοδότηση από την Ευρωπαϊκή Ένωση, κλείδωσε το ποσό στα 11 εκατομμύρια ευρώ και δημοπρατήθηκε από εμάς το 2008. Το 2010, 9 προς το 10, αρχίσαμε την υλοποίησή του, ολοκληρώσαμε περίπου 6 χιλιόμετρα αποχέτευση και στα 2 μεγάλα δημοτικά διαμερίσματα, καινούργιο και Πανετόλιο, αλλά στη συνέχεια ήρθε ο Καλλικράτης και προσαρτήθηκε ο Δήμος Θεστιαίων, άρα και το Πανετόλιο στο νέο Δήμο Αγρινίου, το νέο διευρυμένο Δήμο Αγρινίου. Από τότε μέχρι και σήμερα, 14 ολόκληρα χρόνια, δεν μπόρεσαν να ολοκληρώσουν ένα έργο που τους το παραδώσαμε έτοιμο. Είναι ακόμα απίστευτο 14 ολόκληρα χρόνια σε εκκρεμότητα η αποχέτευση του Δήμου Θεστιαίων και της Δημοτικής Κοινότητας Πανετολίου. Αντικαταστήσαμε ριζικά το παλαιό δίκτυο ίδρευσης από τον καρκινογόνο αμύαντο. Τα υπενθυμίζω γιατί τότε ήταν σοβαρά θέματα και είναι ακόμη σοβαρά θέματα, δεδομένου ότι η πόλη του Αγρινίου ακόμη σε μεγάλα τμήματα του δικτύου ίδρευσης πίνουν νερό από αμύαντο. Εδώ λοιπόν στη Δημοτική Ενότητα Θεστιαίων, πρώην Δήμου Θεστιαίων και στο Πανετόλιο δεν υπάρχει αμύαντος. Για όσους θυμούνται, δώσαμε απάντηση στην ανεπάρκεια του νερού που υπήρχε τότε τους θερμινούς μήνες, αν θυμάστε, δημιουργώντας τη γεώτρηση και μετά το αντιλιοστάσιο. Επίσης, δημιουργήσαμε τις πρώτες τουριστικές υποδομές στον Άγιο Γεώργιο Καινουρίου και στα Αμπάρια Πανετολίου με το πρώτο αλλιευτικό καταφύγιο από το πρόγραμμα ΕΠΕΡΑ, τον χώρο συνάθρησης, τη διαμόρφωση του υδράβλακα με το πετρόκτιστο τμήμα του και το ξύλο αζομπέ που περιβάλλει τον άβλακα, τις παιδικές χαρές κλπ. Εφαρμόσαμε το σχέδιο πόλης και ανοίξαμε 26 δρόμους. Τα λέω αυτά για να δείτε τι συμβαίνει σήμερα. Δημιουργήσαμε 3 κοινόχρηστους χώρους υπό τη μορφή της πλατείας. Μία από αυτές είναι αυτή η πλατεία που είμαστε σήμερα εδώ και την οποία απολαμβάνουν οι κάτοικοι του Πανετολίου. Θυμάστε πώς ήταν εδώ η κατάσταση με τα ερείπια, μια αιστεία μόλυνσης. Το θυμάστε, και οι κάτοικοι του Πανετολίου ήταν υποχρεωμένοι να κάνουν στα πεζοδρόμια μια καρέκλα πάνω στο πεζοδρόμιο και μια καρέκλα κάτω στο δρόμο. Το θυμάστε. Τώρα λοιπόν είναι ένας χώρος όπου οι κάτοικοι μπορούν να παραμείνουν εδώ και να επικοινωνούν μεταξύ τους και να υποδέχονται και έναν τρίτο ξένο επισκέπτη εδώ στον τόπο μας. Οι χώροι κοινόχρηστοι ήταν τακτοποιημένοι και φροντισμένοι. Επίσης, προωθήσαμε τότε την ανακύκλωση με τη διαλογή στην πηγή και πήραμε τότε από την περιφέρεια Δυτικής Ελλάδος το πράσινο βραβείο. Εντάξαμε έργα σε 13 εθνικά και ευρωπαϊκά προγράμματα. Και επίσης, για όσους θυμούνται, η κοινότητα Πανετολίου το 2002 που αναλάβαμε εμείς ήταν κλειστή, το θυμάστε? Και τότε βάλαμε το ευρυζωνικό δίκτυο, το δίκτυο τοπικής πρόσβασης, στο πρόγραμμα σύζευξης και έτσι η κοινότητα Πανετολίου επαναλειτουργήσε, άνοιξε πάλι και συνδέσαμε online τις υπηρεσίες της Δημοτικής Κοινότητας Πανετολίου με τις κεντρικές υπηρεσίες και δεν χρειαζόταν οι κάτοικοι του Πανετολίου να τρέχουν στην έδρα για να πάρουν ένα χαρτί ή ένα πιστοποιητικό. Ήταν αρκετά σοβαρά θέματα τότε. Δεν θα πω άλλα, θα πω όμως και τώρα τι. Και τώρα τι. Τώρα ερημιά και εγκατάλειψη, συνεχής υποβάθμιση. Με την είσοδο του Πανετολίου, όπως μπαίνουμε στο χωριό μας, πολλές φορές τα βράδια να είναι βυθισμένοι στο σκοτάδι. Τις κάρτες όπου απεικονίζουμε τα είδη χλωρίδας και πανίδας ως πληροφόρηση, αλλά και ως αισθητική αναβάθμιση της εισόδου του Πανετολίου, κρέμονται εκεί καμένα 9 ολόκληρα χρόνια, ένα αντιαισθητικό θέαμα. Ούτε αυτό δεν μπόρεσε η σημερινή απερχόμενη δημοτική αρχή
να διαχειριστεί, να αλλάξει 5 κάρτες. Θυμάστε επίσης μια πολύ μεγάλη φωτογραφία, εικόνα που αποτυπωνόταν η Λίμνη Τριχονίδα με ένα μήνυμα και μια πρόσκληση στην είσοδο της Ερμίτσας. Την καταργήσανε και δεν την αποκατέστησαν ποτέ από τότε. Από ό,τι μαθαίνω και από ό,τι βλέπω, οι αγροτικοί δρόμοι είναι μη προσπελάσιμοι. Ο νότιος περιφερειακός δρόμος του Πανετολείου είναι σε αθλία κατάσταση. Δεν υπάρχει διάνοιξη ούτε ενός δρόμου. Ανοίξαμε 26 δρόμους. Δεν υπάρχει διαμόρφωση ούτε ενός κοινοχρήστου χώρου. Δεν υπάρχει επίσης ένα έργο υποδομής. Παραδώσαμε μία μελέτη στο νέο δημιουργημένο Δήμο Αγρινίου για το αρδευτικό της βόρειας πλευράς του Πανετολείου, της περιοχής της Ρουπακιάς, μία μελέτη σκοπιμότητας για το έργο αυτό, και από τότε είναι κλεισμένη στα συρτάρια, πλήρης αδιαφορία. Τα λέω αυτά και στεναχωριέμαι, σας πω γιατί. Γιατί 2 φίλοι και αγαπημένοι, πρόεδροι της κοινότητας Πανετολείου, πρώην συνεργάτες μου, συντάχθηκαν χωρίς επαρκή αιτιολογία, ο μεν ένας με αυτόν που είναι κυρίως και πρωτίστως υπεύθυνος για την υποβάθμιση του Πανετολείου, που είναι ο σημερινός απερχόμενος δήμαρχος Αγρινίου Παπαναστασίου, αυτός έχει την κυρία ευθύνη. Ο δε έτερος με τους συγκεκριμένους, τους αφανείς πρώην αντιδημάρχους του σημερινού απερχόμενου δημάρχου, που είναι συνυπεύθυνοι γιατί και αυτοί επί 9 ολόκληρα χρόνια έχουν ευθύνη, γιατί είχαν συνεργασία με τον σημερινό απερχόμενο δήμαρχο για την υποβάθμιση του Πανετολείου. Λοιπόν, δικαίωμά τους είναι, ο καθένας κάνει τις επιλογές του, όμως καλόπιστα και καλοδιάθετα κρίνονται, όπως κρινόμαστε και εμείς. Λοιπόν, μοιραία θα κριθούν και θα αναλάβουν και την ευθύνη που συμπλέουν με αυτούς που είναι κυρίως και πρωτίστως υπεύθυνοι για την κατάδια του Πανετολείου. Ένας άλλος λόγος για τον οποίο αναμίχθηκα ξανά στην τοπική αυτοδιοίκηση, πέρα από το πάθος που έχω και την τρέλα για την τοπική αυτοδιοίκηση, και το λέω αυτό και το εξηγώ πάρα πολύ σύντομα, πιστεύω ότι η απάντηση στην παθολογία του ελληνικού πολιτικού συστήματος είναι αποκέντρωση με ισχυρή αυτοδιοίκηση. Αυτή είναι η απάντηση. Γιατί, όπως έλεγε ο Γιώργος Παπανδρέου, εδώ δίνουμε απάντηση σε πρώτο χρόνο στα προβλήματα. Είναι το εγκύτερο επίπεδο εξουσίας. Τα προβλήματα γεννιόνται εδώ, στη διαδρομή τους για την Αθήνα, για το κέντρο κοιμούνται και πάνω στα Υπουργεία πεθαίνουν. Αυτή είναι η αποκέντρωση. Τι κάνει λοιπόν η αυτοδιοίκηση? Ζητάει να πάρει εξουσία από το κέντρο, από το κράτος, για να μεταφέρει κάτω στους πολίτες. Γι' αυτό είναι με την τοπική αυτοδιοίκηση. Γιατί εδώ είναι ο μόνος τρόπος, ο μόνος δημοκρατικός τρόπος, συμμετοχικός τρόπος για να απαντήσουμε εμείς οι ίδιοι οι πολίτες στα προβλήματά μας και να μην περιμένουμε από άλλους. Επίσης ξέχασα ότι φτιάξαμε και 2 νηπιαγωγεία. Το Αγρία ακόμη να στα κάνω στήριο, δεν πέρασε ούτε ένα νηπιαγωγείο. Λοιπόν, τι λέγαμε? Ναι. Γιατί λέω ξανά ότι πρέπει να θέσουμε ένα τέρμα στην σημερινή δημοτική αρχή? Έχει εξαντλήσει τα όρια των δυνατοτήτων της. Δεν μπόρεσε να σηκώσει το βάρος των μεγάλων διεκδικήσεων, ούτε να υπερασπιστεί τα κεκτημένα. Ένα μεγάλο κεκτημένο της πόλης του Αγρινίου, του Δήμου του Αγρινίου και της ευρύτερης περιοχής ήταν το Πανεπιστήμιο. Το Πανεπιστήμιο λοιπόν ως τριτοβάθμια εκπαίδευση χάθηκε στα χέρια του σημερινού δημάρχου και έχει τεράστια ευθύνη. Γιατί? Θα σας πω γιατί έχει ευθύνη. Γιατί όταν ο κ. Παπαναστασίου ήταν επικεφαλής
της Περιφερειακής Παράταξης στην Πάτρα, στο Περιφερειακό Συμβούλιο, και ήρθε το 2013 η κυβέρνηση της Νέας Δημοκρατίας με το πρόγραμμα Αθηνά και κατήργησε το Πανεπιστήμιο Δυτικής Ελλάδος. Σύσσωμο το Περιφερειακό Συμβούλιο ψήφισε κατά του σχεδίου Αθηνά, να μην καταργηθεί το Πανεπιστήμιο Δυτικής Ελλάδος, το Αγρινίου δηλαδή. Ο μόνος ο οποίος ψήφισε λευκό και ανασυνένεσε στο να καταργηθεί το Πανεπιστήμιο ήταν ο Παπαναστασίου. Γιατί? Για να μην πάει κόντρα στην κυβέρνηση. Έχει ευθύνη. Έχει ευθύνη επίσης και για άλλους λόγους. Γιατί το 2015, όταν εγώ ήμουν δημοτικός σύμβουλος και επικεφαλής της παράταξης Αγρίνιο Ανατροπή τώρα, που είναι ένα σύνθημα πάντα επίκαιρο, ανατροπή που να κάνουμε και τώρα, έτσι. Λοιπόν, τότε λοιπόν με μια απόφαση του Δημοτικού Συμβουλίου είπαμε στο Δήμαρχο να κάνει ορισμένα πράγματα. Τι να κάνει? Να προχωρήσει το τοπικό ρημοτομικό σχέδιο για τα 178 στρέμματα που έδωσε το Υπουργείο Εθνικής Άμυνας στο Πανεπιστήμιο για να γίνει πανεπιστημιακό κάμπους και τεχνολογικό πάρκο στο παλιό αεροδρόμιο. Πέρασαν 10 χρόνια και δεν έκανε τίποτα. Και έρχεται το Υπουργείο και τα ανακαλεί. Τα ανακάλυψε στα χέρια του Παπαναστασίου. Χάθηκε η ευκαιρία λοιπόν να γίνει πανεπιστημιακό κάμπους και έχει αποκλειστική ευθύνη. Η σύνδεση με την Ιόνια Οδό δεν έγινε ποτέ. Παρά τις εξαγγελίες και τις υποσχέσεις όλα αυτά τα χρόνια του Παναστασίου ότι προχωράει κτλ. Είδατε καμιά σύνδεση? Όχι. Θα σας πω και κάτι που δεν ξέρετε όμως τώρα. Το 2004, όταν ήταν πρόεδρος του ΤΕΕ, Τεχνικού Επιμελητηρίου Ελλάδος, πήγε στην Τρέβεζα ως εισηγητής του ΤΕΕ και τότε είπε η σύνδεση του Αγρινίου να γίνει με την ανακατασκευή του Εθνικού Οδού από την Ερμίτσα μέχρι τον Κουβαρά και πώς είναι μετά του Μπάγια, μέχρι τον Κουβαρά Μπάγια. Αυτή ήταν η πρότασή του. Καμία αναφορά στην κάθετη απευθείας σύνδεση με το Αγρίνιο. Και έρχεται τώρα 9 χρόνια, 14 χρόνια, 15 πόσα είναι και μιλάει για την κάθετη σύνδεση. Δεν μας πει τι δεν έγινε ποτέ, δυστυχώς μέχρι σήμερα. Βιοπά, βιοτεχνικό πάρκο. Όλες οι πόλεις της Ελλάδος σχεδόν έχουν βιοτεχνικό πάρκο. Τι είναι το βιοτεχνικό πάρκο? Είναι ένας χώρος οργανωμένος που υποδέχεται επενδύσεις. Δεν υπάρχει αυτό. Δεν έχει γίνει ούτε καν ένα βήμα. Ο δρόμος Πλατιγιάννη, Αγρίνιο, Καρπενής, Ισλαμία, Καρκινοβατή. Είναι ένα πολύ σημαντικό έργο. Ξέρετε γιατί? Γιατί το Αγρίνιο θα αποκτήσει λιμάνι. Σε 20 λεπτά, 25 λεπτά θα είστε στο Πλατιγιάννη. Για αυτά τα σημαντικά και σπουδαία πράγματα δεν έκανε τίποτα. Άρα δεν θα τα χρεώσουμε πολιτικά. Δεν πρέπει να σταματήσει αυτή η ιστορία. Πρέπει. Επίσης, δεν μπόρεσε να αξιοποιήσει αυτά τα περιβόητα συγκριτικά πλεονεκτήματα που τα λέμε και τα ξαναλέμε, τα ανταγωνιστικά πλεονεκτήματα της περιοχής μας, που ποια είναι η δυνατότητα παραγωγής μοναδικών ποιοτικών προϊόντων, το πολιτιστικό απόθεμα και το περιβάλλον. Το φυσικό περιβάλλον που έχει 5 περιοχές Natura. Κάποιοι διαδίδουν εδώ με κακοήθεια ότι τις περιοχές Natura τις έκανα εγώ. Περιοχές Natura έχουν γίνει σε όλη την Ευρώπη, από την Ευρωπαϊκή Ένωση από το 1993. Μακάρι να είχα τόση δύναμη να μπορώ να κάνω περιοχές Natura σε όλη την Ευρώπη. Άρα λοιπόν πρόκειται για απόλυτη κακοήθεια αυτός που το λέει. Και να πούμε και κάτι άλλο. Οι περιοχές Natura δεν συνιστούν περιορισμό. Έχουν πλεονεκτήματα. Τεράστια χρηματικά ποσά κατευθύνονται στις περιοχές αυτές. Εμείς έχουμε 5 περιοχές τέτοιες, για να γίνουν έργα υποδομής. Η σημερινή Δημοτική Αρχή δεν μπόρεσε ούτε ένα ευρώ να αξιοποιήσει. Άρα λοιπόν κρίνεται απολύτως ακατάλληλη.